Προσωρινά έχει μεταφερθεί η πιάτσα ταξί της Οδού Εθνικής Αντιστάσεως στην Αλεξανδρούπολη μπροστά στο πολυκοινωνικό του Δήμου λόγω των έργων που εκτελεί η δημόσια επιχείρηση δικτύων διανομής αερίου. Οι οδηγοί ταξί περιμένουν την ολοκλήρωση των έργων το συντομότερο δυνατό, έτσι ώστε να επανέλθουν στην κανονικότητα. Στην ουσία έχουμε μεταφερθεί από το κομμάτι που ήμασταν εκεί στις γραμμές στην Οδό Κωνσταντινουπόλεως, γιατί πρακτικά ήταν αδύνατο στην αρχή που σκαβόταν εκείνο το σημείο να είμαστε εκεί. Πήγαμε απέναντι από το Κεπακί, ένα μέρος που να μην ενοχλούμε ιδιαίτερα. Από εκεί και πέρα τώρα, εφόσον τελείωσε το κομμάτι, περιμένουμε να στρωθεί και με άσφαλτο το κομμάτι που σκάφτηκε για να μπορέσουμε να ξαναπάμε εκεί στη πιάτσα μας. Να ασφαλτοστρώνονται τα κομμάτια του δρόμου στα οποία εκτελούνται και ολοκληρώνονται τα έργα, εξηγεί ο αντιπρόεδρος του Σωματείου Ταξί πως θα ήταν καλό να γίνεται έτσι ώστε να μην δημιουργηθούν τυχόν προβλήματα από τις βροχοπτώσεις, καθώς υπάρχει κίνδυνο σύμφωνα με τον κύριο Χατζηευαγγέλου να προκληθούν ζημιές στο ακάλυπτο οδόστρωμα όσο τα έργα είναι ακόμη ανοιχτά. Δεν έχουμε φύγει μόνιμα, φύγαμε για λίγο. Το θέμα είναι, επειδή τώρα ξεκίνησαν τα έργα του αερίου, καλά είναι να εποπτευθεί όλη η κατάσταση και αφού τελειώνουν 4-5 σημεία στην πόλη, να ασφαλτοστρώνονται αυτά που σκάφτηκαν, γιατί με τις βροχές που περιμένουμε τώρα το χειμώνα, αυτά θα αρχίσουν να κάθονται και θα ξαναγίνουν μικρά χαντάκια. Οπότε περιμένουμε μόλις καθαριστεί το μέρος από τους υπεύθυνους και από την εταιρεία που πέρασε και στρωθεί ξανά με άσφαλτο, να επανέλθουμε στην κανονική μας πιάτσα. Ο αντιπρόεδρος του Σωματείου Ταξί ξεκαθαρίζει πως τα έργα του φυσικού αερίου είναι ευχής έργων για την πόλη της Αλεξανδρούπολης και δεν αντιτίθενται σε αυτά ως οδηγοί ταξί. Επικεντρώνεται όμως το αμυγός πρακτικό ζήτημα της διευκόλυνσης τόσο των οδηγών όσο και των επιβατών στην καθημερινότητά τους, μιας και οι ανοιχτοί δρόμοι ενδέχεται να προκαλέσουν σημαντικά προβλήματα. Η βρωμιά που υπάρχει απ' έξω μεταφέρεται λογικά και μέσα στα αυτοκίνητα. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε ένα πελάτη βγάλει τα παπούτσια και μπες. Ακόμη όμως και η σκόνη να μην βάλουμε και να πούμε ότι εντάξει, η σκόνη θα αντιμετωπιστεί. Το κομμάτι που σκάβεται στην άκρη του δρόμου αρχίζει και έχει πάντα καθίζηση και γεμίζει, γίνεται αιχμηρό. Οπότε δεν μπορείς να εκμεταλλευτείς όλο το δρόμο και θα ενοχλούμε αν καθόμαστε στη μέση. Αυτό είναι για όλα τα κομμάτια της πόλης που θα γίνει. Γι' αυτό είπα ότι καλά είναι να υποπτευθεί και μετά από ένα σύντομο χρονικό διάστημα να το στρώνουν με άσφαλτο. Εμάς μας υποσχεθήκαν ότι θα γίνει σύντομα, περιμένουμε να γίνει για να επανέλθουμε.